Καλησπέρα σας και σας ευχαριστώ πολύ που ήρθατε να με ακούσετε. Για όσα από εσάς έχετε πρόβλημα με τα συμπροφερόμενα και τα διάφορα ή της ελληνικής γλώσσας και έτυχε να ακούσετε τι ύφος είναι αυτός που έχεις, δεν είναι αυτό το θέμα, είναι τι ύφος είναι αυτό που έχεις. Ο μεταφραστής είναι το επίκεντρο στη παρέα. Έχει μεταφράσει τα πάντα. Έχει μεταφράσει ντοκιμαντέρ για την ερωτική ζωή του υπόκαμπου. Μπορεί να μιλήσει για οτιδήποτε. Πράγμα το οποίο τον κάνει μισητό σε όσους παίζουν παιχνίδια γνώσεων. Γι' αυτό μην αποκαλύπτετε την ιδιότητά σας μέχρι να τελειώσει το παιχνίδι. Τι ύφος είναι αυτό που έχεις. Κοιτάξτε, θα σας αποκαλυφθώ. Λένε ότι με ένα παιδικό μουτράκι μπορείς να πουλήσεις οτιδήποτε. Και εγώ θέλω να κερδίσω τη συμπάθειά σας και γι' αυτό το λόγο σας βγάζω ένα παιδικό μουτράκι. Αλλά για τεχνική μετάφραση είπαμε θα μιλήσουμε. Για τεχνική μετάφραση. Okay. Άρα θα πρέπει κάποια στιγμή να φύγει το τεχνικό μουτράκι. Σας υπόσχομαι ότι δεν είμαι από αυτούς τους γλυώδεις ανθρώπους που χρησιμοποιούν το άλλο στερεότυπο με το οποίο κερδίζεις την προσοχή του κοινού σου και θα σας βγάλω έναν κάβουρα. Ένα εργαλείο, να το δείτε, το τι ύφος είναι αυτό το οποίο έχεις. Έχει ένα περίεργο ύφος αυτός ο κάβουρας. Και για να θυμηθούμε τι είναι αυτό το οποίο θέλουμε να μας απασχολήσει, είναι η μετάφραση τεχνικών κειμένων μέσα από τις αρχές της τεχνικής κειμενογραφίας. Ωραία, μέχρι εδώ καλά. Τι είναι τεχνική κειμενογραφία. Σας έχω φέρει ένα εκπληκτικό παράδειγμα, το οποίο επειδή δεν διαβάζετε από μακριά, θα σας το διαβάσω εγώ. After scratch, password, anti-fake, section overlay, product serial number will be displayed, you can serve official webpage to validate its original or fake by this serial number, in order to guarantee your rights and interests. Όπως βλέπετε, η τεχνική κειμενογραφία, αγαπητοί μου φίλοι, είναι η αναντήρητη απόδειξη ότι υπάρχουν χώρες όπου επιτρέπονται τα λιγμένα ναρκωτικά. Και βαριά μάλιστα. Και γελάμε, γιατί κάποιος κακομοίρης στην Άπο Ανατολή προσπάθησε να το μεταφέρει χωρίς να είναι επαγγελματίας μεταφραστής. Γελάμε. Γιατί δεν είμαστε εμείς. Σίγουρα δεν είμαστε εμείς. Τα υπόλοιπα παραδείγματα είναι στα ελληνικά. Τα περισσότερα είναι δικά μου. Αλλά μπορεί να ξεφύγει και κανένα το οποίο να μην είναι. Οπότε μην παρεξηγηθείτε. Λοιπόν, τώρα, έχω την προσοχή σας. Μπορεί να μην την έχω ακόμη. Γι' αυτό το λόγο χρησιμοποιώ το μεγάλο μου όπλο. Αυτό εδώ. Τι είναι αυτό το 90, ξέρετε? Έχω κλειδώσει τις πόρτες και θα δούμε. Το 90% και πλέον των λέξεων που μεταφράζονται κάθε μέρα, κάθε εβδομάδα, κάθε μήνα, κάθε χρόνο είναι τεχνική μετάφραση. Πώς το ξέρατε από εδώ πέρα? Κι όμως, πάνω από το 90% των λέξεων που μεταφράζονται καθημερινά είναι τεχνικά κείμενα. Και το θεωρούμε δεδομένο. Είναι τεχνικά κείμενα. Αλλά θεωρούμε αυτονόητο ότι η μετάφραση είναι να μεταφράζεις λογοτεχνία, να μεταφράζεις θέατρο. Τεχνική μετάφραση. Ποιος ασχολείται με τεχνική μετάφραση? Ιδίως όταν το πρωτότυπο σου προέρχεται από μια χώρα όπου έχεις βάσιμες υποψίες πως ίσως τα λιγμένα να επιτρέπονται και να παροτρύνονται ακόμη. Αν δεν πιστήκατε με το 90, θα σας πω ότι σε σύγκριση με τη λογοτεχνική μετάφραση, η τεχνική μετάφραση αμείβεται καλύτερα. Είστε υπεράνω χρημάτων. Όσοι είστε υπεράνω χρημάτων, παρακαλώ τις κάρτες σας, είδατε που κάθομαι, γιατί ψάχνω και μεταφραστές οι οποίοι θέλουν να μου μεταφράζουν χωρίς να ζητούν να αμειφθούν. Το ξέρω ότι όλοι είμαστε υπεράνω χρημάτων, το ξέρω ότι είμαστε ληστές, αλλά καλό είναι να ξέρουμε και τι αμείβεται καλύτερα. Έχει σταθερή ροή. Ναι, τα μεταφράζω από ελληνικά σε ελληνικά. Είναι μια μανία αυτή. Όταν είσαι μεταφραστής, μεταφράζεις τα πάντα. Πριν έκλαιγε το παιδί, ο μεταφραστής μου λέει από μέσα του. Κάτι θέλει, το ξέρω τι θέλει. Το
Τρίτο σημαίνει ότι έχει ευρύτερη ζήτηση. Περισσότεροι δυνητικοί εργοδότες. Αυτό σημαίνει λιγότερο ρίσκο. Να ξεμείνετε. Λιγότερο ρίσκο να χρεοκοπήσουν. Παιδιά, εγώ είμαι πραγματιστής. Και είναι διαρκής ανάγκη. Δεν έχει αυτή τη στιγμή ορατή κάποια προοπτική για υποχώρηση. Καμία απολύτως. Ζητιέται όλο και περισσότερο. Αυτή είναι η τεχνική μετάφραση. Ωστόσο, έλεγε ένας φίλος, αν είναι ρε άνθρωπο μου να πεις ωστόσο, τι τα θέλεις όλα πιο πριν, αφού το ωστόσο τα αναιρεί. Εδώ ουσιαστικά δεν θα αναιρέσουμε τα προηγούμενα ισχύουν. Αυτό το οποίο θέλουμε να ας πούμε είναι ότι η τεχνική μετάφραση έχει και μία άλλη όψη. Παρότι είναι υποχρεωτική από ευρωπαϊκούς κανονισμούς, από διεθνείς κανονισμούς, από προδιαγραφές, είναι μέρος του προϊόντος το εγχειρίδιο το μεταφρασμένο. Καλύπτεται από την ίδια εγγύηση το εγχειρίδιο το μεταφρασμένο, με την οποία καλύπτεται και το προϊόν αυτό καθεαυτό. 500 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο στη Γερμανία κοστίζουν μόνο οι αμοιβές και τα έξοδα τα δικαστικά και οι συμφωνίες που κάνουν λόγω λαθών στα εγχειρίδια που καταλήγουν στα δικαστήρια. Ωστόσο, διδάσκεται και μελετάτε ελάχιστα. Ρώτησα κάτι παιδιά από το Ιόνιο, παιδιά κάνετε τεχνική μετάφραση, ναι λέει, ως μάθημα υπάρχει. Ναι, στην πράξη, μου τα μασάγανε. Όταν λέω μελετάτε ελάχιστα, τον Πιτρά δεν ξέρω πώς το γνωρίζετε, είναι μια βάση δεδομένων για βιβλιογραφία διερμηνίας και μετάφρασης στο Πανεπιστήμιο του Αλικάντε. Έχει 12.385 δημοσιεύσεις για λογοτεχνική μετάφραση, 5.600 για τεχνική. Από αυτές οι μισές και πλέον αφορούν λογισμικά μετάφρασης, μηχανική μετάφραση, ορολογικές βάσεις. Ούτε ένα 5% δεν μιλάει για τεχνική μετάφραση, η οποία είναι το 90% και πλέον τη δουλειά που γίνεται κάθε μέρα. Μπορείτε να φανταστείτε να πηγαίνετε και να κάνετε μαθήματα οδήγησης και στο τέλος, στο 90% του χρόνου των χιλιομέτρων που θα γράψετε, θα πρέπει να οδηγήσετε φορτηγό. Και το φορτηγό να μην το έχετε δει ποτέ, μόνο θεωρητικά. Και παίρνετε το δίπλωμα και λέτε, ωραία, το δίπλωμα είναι για αυτοκίνητο, αλλά εγώ θα οδηγήσω φορτηγό. Να αφήσω το κινητό μου να με ειδοποιείτε από ότι θα βγαίνετε στο δρόμο. Και το τελευταίο. Η μειωμένη έγκλη. Ας πω μια ιστορία. Για τη φουκαριάρα τη μάνα μου. Πάω τις προάλλες πάνω. Ρε μάνα της λέω. Τι γίνεται, πώς πάει. Μου λέει, βρήκες δουλειά. Του λέω, τι δουλειά μωρέ, αφού έχω δουλειά. Δουλειά αυτή που έχεις. Με τα λισοπρίωνα που μεταφράζεις και τις γερανογέφυρες. Μετάφρασε ένα τζόις. Τζάμπασε ένα μύριζα με καστοριάδι από μικρό. Να πάρεις τις αρχές, τις φιλοσοφικές, απ' την κούνια. Εγώ το μεταξύ τώρα βρίσκω και απάντηση στο ερώτημα γιατί τόσα χρόνια πληρώνω ψυχανάλυση. Τέλος πάντων, κλείνει η παρένθεση. Ρε σημάνα της λέω, γεμίζει το τσουκάλι. Άστο μου λέει το τσουκάλι έχει παραγεμίσει από τον παγκαλουζί χειρότερος. Άστο αυτό. Κάτι, εδώ, να δω το ονοματάκι σου γραμμένο κάπου. Μπήκε σε μια long list, σε μια short list, πήρε ένα βραβείο, κάτι. Τίποτα. Είσαι αόρατος. Δεν υπάρχεις. Δεν υπάρχεις. Αντί λέω, το καινούργιο κινητό που πήρες. Ποιος νομίζει ότι έχει μεταφράσει το φυλαδιάκι του. Άχρηστε μου λέει. Δεν μου είπες να μην το πάρω γιατί δεν έχει καλό σήμα. Τώρα το πήρα και έμπλεξα. Η μετάφραση, η τεχνική, δεν έχει τη λάμψη και το γόητρο των υπόλοιπων μεταφράσεων. Έχει τα άλλα που είδατε πριν από το ωστόσο. Οπότε αν σας ενδιαφέρουν τα άλλα που είδατε πριν από το ωστόσο και αν πιστεύετε αυτή τη φοβερή ρίση ότι πλέον αποδεικνύεται πως είναι συγκοινωνούντα δοχεία η λογοτεχνία και η τεχνική μετάφραση, ήρθε η ώρα σας να αναδειχθείτε. Γελάτε, πιστεύετε ότι αυτό
Είναι υπερβολή. Γι' αυτό το λόγο έχω κάνει μια μικρή συλλογή από υπερρεαλιστικά διηγήματα, δείγματα, όπως θέλετε πείτε τα. Αυτό είναι από τη φωτογραφική μου μηχανή, το manual. Η φωτογραφία είναι μια ενασχόληση που επιφέρει αποτελέσματα που ικανοποιούν. Τουλάχιστον δεν το γράφουμε στις φουσκωτές κούκλες, γιατί... Προφανώς θέλανε να τα πούν απ' έξω απ' έξω. Α, από το ίδιο manual. Οι εικόνες με παρακρατημένα πνευματικά δικαιώματα μπορούν μόνο να χρησιμοποιηθούν μόνο, δεν είναι λάθος δικό μου, έτσι το λέει. Δύο μόνο. Κάποιες προβλέψεις των αντίστοιχων νόμων. Θα μου πείτε, δεν είναι υπερβολικό. Δεν είναι υπερβολικό, θα μπορούσε να διατυπωθεί σε ελληνικά. Δεν έχω δει ούτε έναν άνθρωπο να μιλάει έτσι στον δρόμο. Α, αυτό είναι από το κλιματιστικό μου. Άξιζαν τα λεφτά μόνο και μόνο γι' αυτό. Αν θέλετε να σταματήσετε την αόρυση, ξαναπατήστε το κουμπί χαοτικής αόρυσης. Και μόνο που έχω χαοτική αόρυση στο κλιματιστικό μου. Τέλος, έτσι. Κόστησε κάτι παραπάνω. Αλλά τουλάχιστον έχει χαοτική αόρυση. Και βέβαια, πατώντας το κουμπί, τη μια αιωρείται, την άλλη δεν αιωρείται. Αυτό για να δείτε ότι η επανάσταση θα ξεκινήσει από την τεχνική μετάφραση. Αυτό είναι από το προηγούμενο λάπτοπ μου. Εννοείται ότι η USB πρέπει να είναι κάποια επαναστατική οργάνωση εκεί πέρα και δεν χρειάζεται συνέχεια υποκινητή. Είναι όλοι συνειδητοποιημένοι στη USB. Α, αυτό δεν κατάλαβα ποτέ τι εννοούσε. Πάλι από το ίδιο manual, του ίδιου λάπτοπ. Έτσι. Τι! Παιδιά, εγώ ήξερα από μικρός ότι όταν ένα ποίημα δεν το καταλάβαινα, ήταν πολύ βαθύ. Αν αυτή δεν είναι βαθιά ποιήση, τότε τι είναι. Και το ίδιο manual, στο οποίο προσκυνάω, έτσι. Αυτό ο συνδυασμός πήγε με τα κινήματα του ταμπουλάτορα στο μεθεπόμενο στα μάτια του. Προσέξτε, μιλάμε για το shift tab. Δεν το μετακινεί στο μεθεπόμενο, το μετακινεί στο προηγούμενο. Εσείς θα περιμένετε να πέσει στο μεθεπόμενο αν σας αρέσει η αρνητική μεταπίδευση και ο ταμπουλάτορας που κάνει και με τον αλιγάτορα, δεν έχουν πολλά να ταιριάζουν τον αλιγάτορα, αλλά πέσει στο μεθεπόμενο στα μάτια που είναι το προηγούμενο. Ο Θεός και η ψυχή του. Έχει κι άλλα. Τι λέει. Αυτό είναι από γνωσιακή βάση μεγιστοτεράστιας εταιρείας λογισμικού. Όχι αυτό. Όχι, όχι. Αυτό πρέπει να το σβήσω. Λάθος. Ο πραγματικός ρεαλισμός δεν είναι να δεις πότε συμβαίνουν συμβάντα, είναι να δεις πότε δεν συμβαίνουν συμβάντα. Γιατί αυτά τα συμβάντα που δεν συμβαίνουν, που είναι πραγματικά υπερρεαλιστικά. Και γιατί το τέλος σας κράτησα τα πραγματικά άπαντα του Εγκονόπουλου. Σας κράτησα αυτό το οποίο το έχω μεταφέρει όπως ακριβώς είναι γραμμένο. Λείπουν τόνοι, οι λέξεις έχουν διπλούς τόνους και δεν βγαίνει κανένα νόημα. Μην νομίζετε ότι εγώ το έκανα να μην βγαίνει κανένα νόημα. Το έχω στο αυτοκίνητο το manual γιατί είναι συλλεκτικό και το κουβαλάω μαζί μου. Λοιπόν, το φως σας βέσει φτάσει στην επιβαλλόμενη θερμοκρασία σε χρονικό διάστημα τέτοιο ώστε να τηρηθεί πραγματική θερμοκρασία σε ένα όριο σκάρτο πάνω κάτω 2 βαθμών Κελσίου. Αυτό το όπιο, γιατί δεν είναι όπιο αυτό, είναι σχετικό με τη θερμοκρασία περιβάλλοντος. Σαν προστασία. Το προστασία είναι, πώς μιλάμε, Μάκης Ψωμιάδης. Προστασία. Σε τυχόν ανομαλή συσκευή είναι εφοδιασμένη ενός θερμικού, το ωμέγα τους μαράνε. Το άλλο είναι λίγο πιο κάτω, στην επόμενη σελίδα. Λέει, χρησιμοποιείτε το δικό μας μετασχηματιστή, διαθέσιμο, κατόπιν ζητήσεως, να μια γενική, παιδί μου. Ωραία, πάμε τα. Μην χρησιμοποιείτε. Το οποίο σε αφήνει έτσι. Πάμε που είπες να ζητήσεις κάτι, έστω και κατόπιν, εδώ μην χρησιμοποιείτε. Εγκονόπουλος, φίλοι μου. Και μετά γελάμε με τον αποανατολίτη. Να τα. Τα λιγμένα υπάρχουν ανάμεσά μας. Γιατί. Γιατί. Εδώ, πρωτού συνεχίσω, θα σας πω κάτι. Σας μίλησε ο Βασίλης ο Μπαμπούρης για την εμπειρία μου. Γνωρίζετε ότι έχω εμπειρία σε διερεύνηση αεροπορικών ατυχημάτων. Όταν κάνουμε διερεύνηση αεροπορικών ατυχημάτων, δεν μας ενδιαφέρει ο καταλογισμός των ευθυνών. Μας ενδιαφέρει μόνο η πρόληψη. Δεν μας νοιάζει ποιος φταίει. Μας ενδιαφέρει να μην ξαναγίνει. Στη μεταφραστική κοινότητα, ενώ εγώ είχα μάθει έτσι, βρήκα κάτι διαφορετικό. Με το που λες ότι κάτι είναι λάθος και δικό σου. Σου λένε, τώρα το συνάδελφο. Κάτσε μισό λεπτό. Ποιο είναι το συνάδελφο. Αν η μάνα σου είχε πάρει αυτό και είχε βάλει
κάτι στο ρεύμα που δεν έπρεπε. Θα έλεγες στον συνάδελφο ή θα λύσαγες. Δεν είναι τόσο αστεία για να πληρώνει οι Γερμανοί μισό δισεκατομμύριο ευρώ ετησίως μόνο και μόνο για τα manual στα δικαστήρια. Φαντάζεστε ότι δεν είναι αστείο. Ούτε μπορείτε να πιστεύετε πως είναι χωρίς όνομα, αφανής και αόρατος ο μεταφραστής και μπορεί να καλύπτεται πίσω από μια εταιρεία που είναι πίσω από ένα άλλο γραφείο, που είναι πίσω από ένα τρίτο γραφείο και ποιος θα μάθει ποτέ ότι εγώ έκανα το λάθος. Γιατί έχω δει σε manual να λέγουν ακριβώς το αντίθετο από ό,τι έπρεπε. Ακριβώς όμως, προφανώς κάποια στιγμή άλλαξε διατύπωση. Και έμεινε ένα μην, έμεινε ένα δεν. Η ουσία είναι όμως τι τυπώθηκε. Είναι σοβαρή δουλειά. Και στην αεροπορία έχουν κάνει αυτό το πρόγραμμα. Παίρνεις τηλέφωνο και λες, κάτι πήρε το μάτι μου το οποίο είναι επικίνδυνο, εν δυνάμει. Ή εγώ έκανα μία πατάτα. Κανένας ποτέ δεν σου ζητάει το λόγο. Κανένας ποτέ δεν έρχεται να σου τραβήξει το αυτί. Αλλά το καταγράφουνε στα lessons learned για να το αποφύγουμε από εκεί και πέρα. Όσοι επομένως από εσάς ασχολείστε με τη τεχνική μετάφραση, πείτε ευτυχώς που υπάρχουν άνθρωποι και φορείς που καταγράφουν όλα αυτά τα πράγματα και μας βοηθούν να γίνουμε καλύτεροι. Διότι μπορείτε να γίνετε καλύτεροι. Και αν γίνετε καλοί σε αυτό, θα δείτε τι θα πει τετραψήφιο ποσό, όπου όταν λέω τετραψήφιο, το πρώτο από τα τέσσερα ψηφία δεν είναι ένα-δύο, είναι παραπάνω. Το μήνα. Αυτά δίνονται και θα δίνονται στους καλύτερους. Η δικιά σας η θέση που είναι μέσα σε όλο αυτό το σκηνικό. Πιθανό να είναι, μαζί με πολλών άλλων, στις παρανοήσεις. Η τεχνική μετάφραση είναι μόνο ορολογία. Η δημοφιλέστερη παρανόηση. Βλέπεις τώρα να λέει κάπου συμπυκνωτής, αεριοστρόβιλος υψηλής βαθμίδας, κάτι τέτοιο είναι ορολογία. Λες, να το είναι τεχνικό το κείμενο, ρε παιδί μου. Αφού έχει ορολογία, πάω το πιάσω εγώ. Η ορολογία, αγαπητοί μου φίλοι, είναι λιγότερο από το 10% του περιεχομένου ενός τεχνικού κειμένου. Οι συνάψεις είναι το μυστικό. Αν σας πω εγώ, πυκνωτής, ποινίο, μετρονόμος, ηλεκτρονόμος, ασφάλεια ζέσης, τι θα τα κάνετε αυτά? Είναι όροι. Κάνατε τεχνικό κείμενο? Μόνο με τους όρους δεν πρέπει να κάνετε τίποτε. Πρέπει κάτι να συμβαίνει εκεί πέρα μέσα. Κάτι να ενεργεί με κάποιο τρόπο. Κάτι να αλληλεπιδρά. Θέλει συνδετικά στοιχεία. Θέλει ρήματα. Θέλει προθέσεις. Θέλει επιρήματα. Θέλει επίθετα. Αυτά δεν τα λέει η ορολογική βάση. Αυτά όμως είναι που κάνουν τη διαφορά. Στη μία περίπτωση βλέπεις κάποιον που μιλάει σαν ρομπότ και πετάει τους όρους έτσι, και στην άλλη περίπτωση βλέπεις έναν ο οποίος μπορεί και μιλάει τη πραγματική γλώσσα ειδικής χρήσης του συγκεκριμένου πεδίου. Επομένως, ναι, υπάρχει ορολογία στα τεχνικά κείμενα. Δεν είναι το μοναδικό χαρακτηριστικό. Μην τα αναγάγουμε όλα μόνο στην ορολογία. Ο τεχνικός μεταφραστής πρέπει να γνωρίζει τη δομή και τις συμβάσεις και των δύο γλωσσών, των γενικών γλωσσών. Πρέπει να γνωρίζει και την ειδική γλώσσα του πεδίου. Πρέπει να γνωρίζει και το ίδιο το πεδίο. Άφετε τα πεδία. Πρέπει να γνωρίζει και το ίδιο το πεδίο. Άλλη εσφαλμένη αντίληψη. Το ύφος δεν έχει καμία σημασία στην τεχνική μετάφραση. Παιδιά, μισό λεπτό. Επειδή έχει ειδικό ύφος η τεχνική μετάφραση, δεν σημαίνει ότι, και έχει ειδικούς περιορισμούς και πλαίσιο στο οποίο κινείται αυτό το ύφος, δεν σημαίνει ότι δεν έχει καθόλου ύφος. Από τη στιγμή που καθόμαστε και γράφουμε κείμενο, αναγκαστικά έχει αυτό κάποιο ύφος. Όταν με κοιτάτε ανέκφραστη, έχετε κάποια έκφραση. Μπορεί να είναι εντελώς ουδέτερη. Είναι όμως μια έκφραση. Δεν είστε χωρίς καθόλου πρόσωπο. Επομένως, ένα ποίημα μπορεί να λέει να ζει κανείς ή να μην ζει και να θέλει να στο αφήσει να αιωρείται.
χαοτικά. Ένα τεχνικό κείμενο μπορεί να σου λέει να βγάλουμε τη κάρτα από τη θύρα PCI Express ή να μην τη βγάλουμε. Και θα στο λέει με έναν τρόπο τέτοιο που, εντάξει, δεν θα θέλει να σε ψυχαγωγήσει, ιδίως αν έχει καεί η κάρτα, δεν ψυχαγωγήσει καθόλου, πιστέψτε με. Αλλά θέλει να σου δώσει όλα και αν τα στοιχεία για να μπορείς να κάνεις τη δουλειά σου. Δεν θέλει να αφήσει ασάφειες. Άρα, ο ένας έχει το ύφος το δικό του, ο άλλος έχει το ύφος που ταιριάζει στη συγκεκριμένη χρήση των κειμένων. Άλλη παρανόηση. Η τεχνική μετάφραση δεν είναι δημιουργική. Και δεν εννοώ το κακώς εννοούμενο δημιουργικό του στυλ πετάμε λέξεις έτσι και ό,τι βγει. Εννοώ του ότι είναι μια διαδικασία που δεν είναι μηχανική. Η τεχνική μετάφραση είναι πιο, ας το πούμε εντός εισαγωγικών, στεγνή από ένα λογοτεχνικό κείμενο. Αλλά από την άλλη, έχει διαρκώς απαιτήσεις, φέρνει τον μεταφραστή αντιμέτωπο με διλήμματα όπου πρέπει να επιλύσει το εκάστοτε δίλημα με δημιουργικό τρόπο. Και καμιά φορά, ξέρετε, αυτό είναι πιο δύσκολο. Γιατί ένα πείμα, αν το μεταφράσει και δεν καταλάβει και ο άλλος τίποτε, λέει, τι λέει ο άνθρωπος, τι λέει ο άνθρωπος. Ενώ, αν πει τι λέει ο άνθρωπος στο τεχνικό εγχειρίδιο, καήκατε, αποτύχατε. Και η τελευταία παρανόηση αναφορικά με τη τεχνική μετάφραση είναι ότι έχει να κάνει μόνο με τη μεταφορά εξειδικευμένων πληροφοριών. Κοιτάξτε, ναι, μεταφέρει εξειδικευμένες πληροφορίες, αναντήρητα. Αλλά αν είναι να του βγάλουμε την ψυχή του χρήστη, του αναγνώστη, που διαβάζει ένα εγχειρίδιο για να καταλάβει δύο πράγματα για αυτό που μόλις αγόρασε, έχουμε αποτύχει. Στα μάτια του χρήστη ξέρει ότι ο Τζόις δεν ήξερε ελληνικά, αλλά αυτό που διαβάζω και έχει το όνομά του απ' έξω είναι μετάφραση. Στα μάτια του χρήστη όμως το εγχειρίδιο δεν πρέπει να φαίνεται ως μετάφραση. Πρέπει να είναι γραμμένο με τον ίδιο ακριβώς τρόπο που θα το έγραφε ένας τεχνικός κειμενογράφος από την αρχή στα ελληνικά. Αν φτάσει στο σημείο να το αντιμετωπίζει ως μετάφραση, απέτυχε ο μεταφραστής. Γι' αυτό, πέρα από το ότι θα μεταφερθεί η πληροφορία σωστά, πρέπει να παρουσιαστεί σε σωστή μορφή, να είναι πλήρης, δεν κόβουμε, και αν έχει κοπεί από το πρωτότυπο, φροντίζουμε να είναι πλήρης στο μετάφρασμα και να μπορεί να δημιουργηθεί σωστά και αποτελεσματικά. Και εδώ, τι εννοώ τελικά, νάτος. Γιατί πιστεύετε ότι αναφέρω αυτόν ως το τέλειο μεταφραστή τεχνικών και επιστημονικών κειμένων? Όχι το συγκεκριμένο, το Hugh Laurie, αλλά το κόνσεπτ. Όταν τον βλέπετε στη τηλεόραση, λέτε, ρε παιδί μου, αυτός είναι πιο πιστικός και από γιατρός, ναι ή όχι? Όταν ένας τεχνικός μεταφραστής παραδίδει το μετάφρασμά του, πρέπει να είναι εξίσου πιστικός με τον επιστήμονα ή τον τεχνολόγο που θα το έγραφε αυτό με την ιδιότητα του τεχνικού κειμενογράφου εξ αρχής. Να μην υποκρίνεται, να τον ζει το ρόλο. Να μιλάει όπως μιλάνε οι τεχνολόγοι ή οι επιστήμονες στο πεδίο το οποίο μεταφράζει. Να είναι πιστικός, διότι αν δεν είναι πιστικός, θυμηθείτε τι είπαμε πριν, λέει ο χρήστης. Όρεση, η μετάφραση είναι χάλια. Παπ, στον κάδο. Άσε το διαβάσω από τα αγγλικά. Ζόγκ. Καήκατε. Ναι, η τεχνική μετάφραση έχει δουλειά, έχει λεφτά, όλα καλά. Πόσες πιστεύετε πως είναι οι δυνατότητές σας να κάνετε του κεφαλιού σας και να συνεχίσετε να έχετε δουλειά? Ωραία, έχω την προσοχή σας λοιπόν. Ας τα πάρουμε από την αρχή. Η Μελισσούλα, ο σκοπός της τεχνικής μετάφρασης, τι λέει? Να πάρω σε... Τα γράφω. Επομένως, μπορείτε να τα διαβάσετε κι εσείς. Δύο πράγματα είναι. Αυτά τα δύο. Δύο πράγματα. Όλο και όλο. Μπορεί κάποιος να το κάνει αυτό σωστά. Τελείωσε. Προσέξτε τώρα τι συμβαίνει εδώ. Αυτό ακριβώς που περιγράφουμε ως σκοπό της τεχνικής μετάφρασης είναι, όπου και να πάτε και ρωτήσετε για τεχνική κειμενογραφία, θα δείτε ότι αυτός ακριβώς είναι και ο σκοπός της τεχνικής κειμενογραφίας.
Άρα εδώ τι έχουμε? Έχουμε τη σύνδεση. Αν μάθετε να λειτουργείτε ως τεχνική κειμενογράφη στη δική σας γλώσσα, στη γλώσσα στόχο, την εκάστοτε γλώσσα στόχο, γιατί μπορεί να έχετε 2-3 γλώσσες εργασίας σε στόχο, τότε είστε στο σωστό δρόμο για να γίνετε πλήρης, συγκροτημένοι και επιτυχημένοι τεχνικοί μεταφραστές. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε ότι όλες οι ενώσεις τεχνικών κειμενογράφων ή τεχνικής επικοινωνίας κάνουν δεκτούς τους τεχνικούς μεταφραστές ως πλήρους ισότιμους. Δεν τους θεωρούν κάτι διαφορετικό. Όπως και ένας περιοδοντολόγος και ένας ενδοδοντολόγος είναι και οι δύο οδοντίατροι, έτσι τόσο στενά, τόσο άρρηκτα συνδεδεμένοι είναι οι τεχνικοί μεταφραστές με τους τεχνικούς κειμενογράφους. Και προσέξτε τώρα τι γίνεται. Ξέρετε τι λένε στους τεχνικούς κειμενογράφους, τι λέμε, γιατί γίνονται μαθήματα και για τεχνική κειμενογραφία. Φίλε μου, επειδή εσύ τα ξέρεις καλά, αλλά τα λες λίγο με το τρόπο που μόνο εσείς τα καταλαβαίνετε, θα τα πεις απλά, κατανοητά και με σαφήνεια. Διότι ο άλλος δεν είναι ειδικός από εσύ. Το κατάλαβες, το κατάλαβα μάλιστα. Προσέξτε ότι κάνει τεχνικός μεταφραστής. Α, τι βλέπω εδώ πέρα, τι λέει. Αποκλείεται, τόσο απλό. Κάτι να το φουσκώσω λίγο, να το ανεβάσω το επίπεδο ύφους, το γλωσσικό επίπεδο, να τα στείλω στα ουράνια όλα, να είναι ένα κείμενο να φυσάει. Ναι, παιδιά, το κείμενο φυσάει, αλλά φυσάει και θα σε πάρει και θα σε σηκώσει, διότι δεν φυσάει προς τη σωστή κατεύθυνση. Οι αρχές της τεχνικής κειμενογραφίας, για να τις δείτε, είναι 12 και τις περνάω γρήγορα, γιατί κουράστηκαν τα παιδιά που έχουν κλειδωμένη την πόρτα. Χρήση απλής γλώσσας, ακρίβεια στην έκφραση, όχι μακαρονοειδείς και περίπλοκες προτάσεις. Ήδη η λέξη μακαρονοειδείς είναι περίπλοκη, αλλά τέλος πάντων. Όχι δίσκαπτες ζωμές και ανίκαιες λέξεις. Και η λέξη ανίκαια είναι σχεδόν ανίκαια, αλλά τέλος πάντων. Αποφυγή περιφράσεων και πομποδών εκφράσεων. Πω, ήδη έχω κάνει δύο λάθη δηλαδή μέχρι την πέμπτη γαράδα. Όχι υπερβολικά πολύ προσδιορισμοί, όχι εκτεταμένη χρήση της απολεξικοποίησης. Ξέρετε την απολεξικοποίηση. Δεν είναι κινής, εκτελεί σε κίνηση. Εννοείται. Το λαμβάνεις, κάνεις λήψη. Παίρνεις ένα ρήμα το οποίο είναι γενικής χρήσης απολεξικοποιημένο και του κοτσάρεις από πίσω το ουσιαστικό. Ξέρετε γιατί η τεχνική κειμενογραφία σου λέει απόφυγε την υπερβολική απολεξικοποίηση? Διότι μπερδεύει και φουσκώνει και κάνει πολύ λιγότερο κατανοητό και πολύ περισσότερο ασαφές το κείμενο. Ξέρετε γιατί οι κειμενογράφοι στη δική τους γλώσσα και οι μεταφραστές στις γλώσσες εργασίας τους δύσκολα ξεφεύγουν από την παγίδα της απολεξικοποίησης? Τι είπαμε πιο πριν? Ότι οι ορολογικές βάσεις έχουν κυρίως ουσιαστικά. Άντε και κάποια επίθετα. Δεν έχουν ρήματα. Ελάχιστα. Βλέπεις εκεί πέρα ένα κατεβατό από ουσιαστικά. Ουσιαστικά επί ουσιαστικών. Οπότε έχεις τους όρους που είπαμε πριν, το ποινίο, τον πυκνωτή, τον ηλεκτρονόμο, τον μεταγωγέα, και δεν ξέρεις πώς να τα συνδέσεις. Και βάζεις ένα γενικό απολεξικοποιημένο ρήμα. Όχι, σύμφωνα με τις αρχές της τεχνικής κειμενογραφίας. Και αποφυγή υπερβολικής χρήσης παθητικής φωνής. Αυτές είναι οι 9 αρχές από τις 12. Κρατήστε τις, διότι θα χρειαστείτε να ξέρετε ότι ο τεχνικός μεταφραστής λειτουργεί με τις ίδιες ακριβώς αρχές. Ωραία. Και οι τρεις τελευταίες, έχει και εδώ. Όχι, αποφυγή απρόσωπων ρηματικών εκφράσεων, σωστή και επαρκής χρήση της στίξης. Ναι, οι τεχνικοί μεταφραστές πιστεύουν ότι ζουν σε έναν πλανήτη όπου τα σημεία στίξης πρέπει να τα χρησιμοποιούμε μόνο το δυνατόν, όπως το λένε, φιδό. Λοιπόν, γραφή φιλική προς το χρήστη αναγνώστη και εσωτερική συνέπεια, ορολογική και ορθογραφική. Ωραία. Αυτές είναι οι αρχές της τεχνικής κειμενογραφίας. Αυτές είναι και οι αρχές της τεχνικής μετάφρασης. Και τώρα, για να σας δείξω την εκτίμησή μου που με ανοιχτήκατε μέχρι τώρα, θα συνεχίσουμε το κομμάτι της διερεύνησης μεταφραστικών ατυχημάτων. Έχουμε ένα ανθολόγιο-παθολόγιο τεχνικής μετάφρασης, θα μπορούσαμε να το λέμε και πενθολόγιο, όπου πρώτον, από λεξικοποίηση μέχρι εκεί που δεν παίρνει. Εννοείται ότι τα πάντα εκτελούνται, έτσι. Εκτελεστικά αποσπάσματα κυκλοφορούν στα τεχνικά κείμενα ασταμάτητα.
Δεν υπάρχουν ερήματα. Εννοείται ότι προβαίνουμε, διενεργούμε, πραγματοποιούμε καλά. Τα κάνω και τα γίνομαι και τέτοια, αυτά είναι για την πλέμπα. Εμείς έχουμε εδώ πέρα υπερπολυσύλλαβες λέξεις του υψίστου γλωσσικού και φωλογικού επίπεδου, ό,τι πρέπει δηλαδή για ένα κείμενο το οποίο λέει, για παράδειγμα, πώς γίνεται η χρήση ενός μίξερ. Άσκοπο ανέβασμα στο επίπεδο ύφους και χρήση λογιοτατισμών. Σε συνδυασμό με το προηγούμενο. Κοιτάξτε τι έχουμε. Αυτό είναι από το σίδερό μου. Λέει, πλήρωσε τις δεξαμενείς νεαρού, λες και είναι υδραγωγείο, ρε παιδί μου. Εννοείται, αυτό ξέρετε, το σκέφτηκα βέβαια εκ των υστέρων. Λέω, αυτός πρέπει να ήταν άντρας μεταφραστής και το έλεγε με τον πόνο του. Θα έχει την κυρά και του λέει, δεν χάιρευτε. Είχες απίσπα στο κανάπε. Ψήκω, πάτε τις φανέλες σου τουλάχιστον που είναι εύκολες. Εκεί τώρα αυτός θα πάει να βάλει το σίδερο με γλώσσα της πιάτας γυναικεία κτλ. Ενώ πλήρωση της δεξαμενής νερού, σου λέει, αχά, κατάλαβα, τέτοια κάναμε και στο στρατό. Πλήρωση της δεξαμενής νερού, δυνατή βολή ατμού, πω, συγκεντρωμένη βολή ατμού από τις οποίες ειδικού κατανομή ατμού. Μιλάμε ο άνθρωπος, κάνει επιστήμη, έτσι. Δεν θα ξανασιδερώσει ποτέ κανένας άλλος τις δικές του φανέλες. Αυτό, το κόλλημα. Απλά ίσον εφαρμόζω. Ρε παιδιά, απλά ίσον και εφαρμόζω. Όχι όπου βρίσκομαι, απλά εφαρμόζω. Εφαρμόστε το χειρόφρενο. Ανάμεσα στις ντίζες και στα λοιπά κουμπιά εκεί πέρα και στα πετάγια, στα εγχειρίδια των αυτοκινήτων και των φορτηγών και των περονοφόρων και τα λοιπά, εφαρμόστε και το χειρόφρενο. Ειλικρινά δηλαδή, αν είναι κάποιος το αυτοκίνητο και το έχει πάρει από πίσω και το έχει πει, εφάρμε στο χειρόφρενο, εφάρμε στο χειρόφρενο. Τι να πω. Λοιπόν, αυτό όταν το πήρα, είχε πάνω ένα χαρτάκι. Και έγραφε πάνω στα αγγλικά, what do you think. Ξέρετε πως το έγραφε στα ελληνικά λίγο πιο κάτω. Ποια είναι η άποψή σας. Ο Άγγλος το λέει, what do you think. Κατά βάση, δεν μπορεί να πει, what's your opinion, ας πούμε, ποια είναι η άποψή σας. Όχι. Ο Έλληνας όμως δεν έχει what do you think και τέτοια. Αυτοί, όταν εμείς είχαμε πολιτισμό, ήταν στα δέντρα. Εμείς λέμε, ποια είναι η άποψή σας. Και συνεχίζει το άσκοπο ανέβασμα του επίπεδου ύφους. Το εκαθάριση που βλέπετε εκεί πέρα αντιστοιχεί στο clear. Εννοείται ότι τίποτε δεν σβήνουμε από έναν υπολογιστή. Κάνουμε εκαθαρίσεις. Για σκεφτείτε το λίγο, ρε παιδιά. Όσοι κάνουν εκαθαρίσεις στην ιστορία, μείναν τα ονόματά τους. Καλώς κακώς μείνανε. Να μην κάνεις και εσύ μια εκαθάριση. Τώρα, η μπαταρία να διαρρεύσει. Εντάξει, εδώ δεν είναι η χρήση του μεταβατικού διαρρέου, που λέμε διαρρέει την πληροφορία. Εδώ μιλάμε ότι η μπαταρία έχει διαρροή. Τι να διαρρεύσει, ρε παιδιά, πού να διαρρεύσει. Τώρα, η κάμψη, η ρήψη, η έκθεση της κάρτας σε προσκρούσεις, εννοεί μια μικρή κάρτα μνήμης που μπαίνει σε συγκεκριμένη φωτογραφική μηχανή. Το νέο Ολυμπιακό άθλημα είναι ρήψη κάρτας μνήμης. Έκθεση σε προσκρούσεις είναι για την περίπτωση που πάνε τη μηχανή αστροναύτης στο διαστημικό σταθμό και τη βγάλουν ενώ περνάνε μετεωρίτες. Την εκθέτει σε προσκρούσεις. Και φυσικά, για να κλείσουμε με το τι συμβαίνει με τον άντρα που πήγε στο στρατό και τα θυμάται μέσω των εγχειριδίων του, μη πυροδοτεί το φλας. Μπορεί να γίνει καμιά έκρηξη. Λοιπόν, το Άργιο Σουργιγόν του Ντούδης. Είστε βέβαιοι ότι θέλετε να εκτελέσετε αυτή την ενέργεια. Ρε παιδιά, μισό λεπτό. Το do this είναι εκτελώ αυτή την ενέργεια. Γιατί. Θα δείτε την απάντηση. Έχει και απάντηση το γιατί. Και συνεχίζουμε. Πλεοναστικές και πολυλεκτικές εκφράσεις. Κάποιος κλήθηκε να μεταφράσει το chat. 4 γράμματα εσείς. Τώρα σας πω που είσαστε στα δέντρα. 4 τετρασύλλαβες λέξεις εμείς. Τέσπα, δεν είναι όλες τετρασύλλαβες, είναι 15 συλλαβές. Αλλά όπως και να το κάνουμε, δείχνουμε την υπεροχή μας. Τσάττα. Ακούστε, το πρωτότυπο λέει, type a book, πώς το λένε τέσπα αυτό, that is 8 numbers. Εδώ βρήκαμε τη νέα θεολογία της τεχνικής μετάφρασης. Μετά τους υπότιτλους από τους αιώσεις έχουμε 8 υπόστατους αριθμούς. Είναι ένας αριθμός που αποτελείται από 8 αριθμούς, δεν είναι 8 ψήφιος. Αποτελείται από 8 άλλους αριθμούς. Βελτιστοποίηση βέλτιστου καναλιού. Αυτό... ναι. Είπαμε για τη στίξη, ε. Λέει,
Αυτό είναι πάλι από το δικό μου το σίδερο. Μην χρησιμοποιείτε τη λειτουργία ψεκασμού για να αποφύγετε τις λεκέδες. Μισό λεπτό. Η λειτουργία ψεκασμού είναι για να αποφύγω τις λεκέδες. Να μην το κάνω έτσι ώστε τελικά να αποφύγω τις λεκέδες. Να μην το κάνω ενώ έχω στο μυαλό μου ότι κάνοντάς το θα αποφύγω τις λεκέδες. Τι στο διάλογο είναι έτσι. Ένα κόμμα. Κοιτάξτε, ο τεχνικός μεταφραστής δεν μασάει από κόμματα έτσι. Θα βάλουμε κόμματα τώρα. Αποσυνδέστε τον όταν δεν χρησιμοποιείται για εξοικονόμηση ενέργειας. Εδώ ο μεταφραστής έκανε κάτι πολύ τολμηρό και σωστό. Η συγκεκριμένη διατύπωση είναι καταδικαστέα με βάση αρχές αγγλικής κειμενογραφίας. Δηλαδή, το by unplugging it. Γιατί θεωρείται ότι επάγει μεγαλύτερη ασάφεια. Ναι, αλλά εδώ χρειαζόταν ένα κόμμα. Δεν χρησιμοποιείται για εξοικονόμηση ενέργειας. Αλλά αποσυνδέστε τον όταν δεν χρησιμοποιείται κόμμα για να εξοικονομήσετε ενέργεια. Α, και αυτό είναι από την ίδια γνωσιακή βάση που λέγαμε πριν. Τέλος πάντων, αυτό μπορούσε να διατυπωθεί με 10 καλύτερους τρόπους. Και τώρα, πάμε στη χοντρή κατηγορία. Κοιτάξτε, αυτά τα λάθη υπάρχουν... που θα δούμε τώρα, υπάρχουν παντού. Όλοι οι μεταφραστές μπορούν να κάνουν κάποια στιγμή λάθη. Όλοι οι μεταφραστές κάνουμε λάθη. Γι' αυτό και έχουμε επιμέλεια, γι' αυτό και έχουμε αναθεώρηση, γι' αυτό και έχουμε όλους αυτούς τους μηχανισμούς. Εμένα τα λάθη που με απασχολούν είναι η πολύ υπερβολική απολεξικοποίηση και το άσκοπο ανέβασμα του επίπεδου ύφους που σας έδειξα ήδη. Αλλά αφού την έκανα που την έκανα τη συλλογή και τα έβλεπα που τα έβλεπα αυτά τα εγχειρίδια, να μην σας μεταφέρω και κάποια από τα καλύτερα αριστουργήματα της παγκόσμιας λαθολογίας. Προσέξτε. Και πείτε μου πού είναι το λάθος. Εδώ σας έλω. Γιατί μιλώ για προσκόλληση σε άλλη σημασία. Βλέπεις time χρόνος. Time χρόνος. Αν δεν χρόνος, εδώ η εισερχόμενη χρήση μας ενδιαφέρει ή η διάρκεια της ή η ώρα που έγινε. Οτιδήποτε άλλο εκτός από χρόνο. Ή η χρονική διάρκεια ή η χρονική στιγμή. Αυτό είναι πάλι από τη φωτογραφική μου μηχανή. Την εκθέτει στα χτυπήματα. Αν δείτε κάποιους να μαλώνει με άλλα λόγια και να κοπανιούνται, μην πάτε κοντά με τη μηχανή και την εκθέτει στα χτυπήματα και φάει καμία αδέσποτη. Λοιπόν. Αυτό είναι πάλι από το προηγούμενο μου λάπτοπ. Μιλάμε για σουρεαλισμό. Αφαίρεση ή σύνδεση των αγωγών. Τι μπορεί να είναι η αγωγή. Εννοεί με τη λέξη αγωγούς όλα τα καλώδια. Όταν λέμε όμως όλα, εννοούμε και τα USB και τα firmware και τα ISATA και τα καλώδια δικτύου και τα καλώδια των ακουστικών και τα καλώδια των ηχείων και τα καλώδια του ρεύματος, όλα είναι αγωγή. Ναι, και θα πει κάποιος, ναι, είναι αγωγή ρεύματος. Εντάξει, την επόμενη φορά που θα δείτε spring, γράψτε το πηγή. Και ας είναι ελαττήριο, γιατί είναι πηγή ελαστικότητας. Παρακάτω. Συνδέστε τον αγωγό δικτύου της εξωτερικής συσκευής σε μια μονομέρνη μπρίζα. Προσέξτε εδώ τώρα τι γίνεται. Αγωγός δικτύου δεν εννοεί το καλώδιο, αφού καταλάβουμε ότι αγωγό λέει το καλώδιο. Το καλώδιο του δικτύου εννοεί το καλώδιο παροχής ρεύματος από το δίκτυο. Προσέξτε ο άνθρωπος. Και τελικά η μπρίζα δεν είναι μονομένη. Δεν υπάρχουν μονομένες μπρίζες και μη μονομένες. Όλες μονομένες είναι το καλό που τους έλεγε τους ηλεκτρολόγους. Γιατί αν δεν είναι μονομένες, σκοτωθήκαμε. Γιωμένη εννοεί. Νερό στο δίκτυο καυσίμου. Εδώ σε θέλω κάβουρα. Προσέξτε. Βλέπεις το Water Fuel Indicator. Νερό στο δίκτυο καυσίμου. Τελείωσε. Μισό λεπτό, φίλε μεταφραστή. Εσύ που το έγραψες. Αν φτάσει, εγώ, για τον εαυτό μου μιλάω τώρα. Αν φτάσει ο δίκτυος καυσίμου να έχει νερό, δεν θα έχει όλο το ταμπλό. Δεν θα έχει όλο το αυτοκίνητο. Γιατί ειδικά για το δίκτυο καυσίμου να έχει ειδικό ενδίκτυο αν πήρε νερό. Είναι από αυτοκίνητα diesel που έχουν νεροπαγίδες. Και εννοεί ότι είναι ο ενδείκτης πότε γεμίζει νεροπαγίδα να πας να το βγάλεις. Χα, ψηφιακή μέθοδος. Digital method, Από ιατρικό, εξοπλισμό, εργαστηριακό. Εννοεί δακτυλική μέθοδος. Εννοεί ψηλάφιση. Αυτός ο οποίος είναι καλός στα ψηφιακά, εννοεί... Δεν έχει καμία σχέση με κομπιούτερ άνθρωπος. Αν σας πει εγώ είμαι καλός στα ψηφιακά και έλα να δούμε τις ψηφιακές μεθόδους μου, αφήστε το, καλή κάτε. Ναι, αλλά πηγαίνει εκεί πέρα.
Έμαθε ότι digital method είναι digital method, είναι ήδη ψηφιακό το εργαλείο και του λέει, αν δεν βγάλω τα αποτελέσματα που θέλω, θα πας και θα εφαρμόσεις ψηφιακή μέθοδο, digital method. Και δεν λέει, τι ψηφιακή μέθοδο, μέχρι τώρα τι εφάρμοσε. Όχι, εκεί. Δεν το ξαναδιαβάσει. Σκοτάδι, darkness. Ναι, το darkness είναι το σκοτάδι. Όταν είναι εκτυπωτής όμως, δεν είναι το σκοτάδι. Δεν υπάρχουν, να σας πω τα νέα, δεν υπάρχουν εκτυπωτές ειδικοί για ήμο και γκοθάδες που να πατάει τον darkness, να γίνονται όλα μαύρα και να κόβεται. Τέλος. Είναι η σκουρότητα. Και μη σας πω ότι σε κάποιες εταιρείες το darkness αποδίδεται φωτεινότητα με το αντίθετο. Λοιπόν, αλλά πάντως δεν είναι το σκοτάδι. Και δεν υπάρχει λόγος ένας εκτυπωτής να έχει κουμπί για το σκοτάδι. Γιατί γίνονται όλα αυτά. Έβαλα κι άλλο νωράκι. Αυτά, το ρόλο του τεχνικού μεταφραστή θα τα περάσουμε στα γρήγορα. Ούτως ή άλλως, λίγο πολύ, έχετε πιάσει το νόημα. Πάντως η ουσία είναι ότι δεν μεταφράζει λέξη. Αυτό το λέξη προς λέξη δεν έχει καμία σχέση με το τεχνικό μεταφραστή. Είναι τι γίνονται, τι κάνουν οι άνθρωποι με αυτές τις λέξεις. Εντάξει. Και χρειάζεται και εξωγλωσσική γνώση. Και να πάμε κατευθείαν στο, θέλω να πιστεύω, ζωμό. Διότι το γλωσσικό επίπεδο μου δεν μου επιτρέπει να λέω ζωμή. Είναι ότι τουλάχιστον να θυμάστε αυτό. Μπορείτε από όλα αυτά να θυμάστε αυτό. Ότι ο τεχνικός μεταφραστής πρέπει να καταλαβαίνει το κείμενο και να γνωρίζει το αντικείμενο για να μην καταλήγει να γίνει αστείο υποκείμενο. Μπορείτε να το θυμάστε αυτό. Αν το θυμάστε, είμαστε καλά. Λοιπόν, τι υποβαθμίζει τη τεχνική μετάφραση. Λοιπόν, μισό να τα βάλω όλα. Η πλήρης αποπροσωποποίηση. Ο μεταφραστής δεν θεωρεί δικό του έργο. Δεν έχει επαφή με το πεδίο, νιώθει ανασφάλεια. Οπότε πάει στην ορολογική βάση, βρίσκει τη λέξη, κοτσάρει και ένα ρήμα από λεξικοποιημένο, πομπόδες έτσι, πεντασύλλαβο, εξασύλλαβο και είμαστε μια χαρά. Δεν έχει διάθεση για περαιτέρω εμβάθυνση. Γνωρίζω τεχνικούς μεταφραστές οι οποίοι πιο πολύ χρόνο σπαταλούν κάθε εβδομάδα να κάνουν τη λίστα από τα ψώνια του σούπερ μάρκετ παρά να έχουν μελετήσει 5 χρόνια κάτι σε σχέση με το αντικείμενό τους. Πού πας? Απομάκρυνση από την έννοια έργα αναφοράς. Δεν έχει έργα αναφοράς. Δεν έχει βιβλία σχετικά με το πεδίο. Δεν τα διαβάζει. Δεν πηγαίνει σε βιβλιοθήκες. Αποστασιοποίησε από το μεταφραστικό έργο αφού δεν φέρει την υπογραφή του. Τι τον νοιάζει? Θα το δίνει και κανένα δυο ακόμη. Προσκόλλησε το τύπο και έχει την ουσία. Ξέρετε πόσοι μεταφραστές τεχνικών κειμένων λένε τελικά, ρε εσύ, τώρα θα μπορούσα να το γράψω και έτσι και αλλιώς και αλλιώς. Αλλά γράφοντας το έτσι, θα περάσει από τον επιμελητή και θα έχω το κεφάλι μου ήσυχο. Το έχετε ακούσει ποτέ? Ελληματική ως και καθόλου κρίση. Γιατί η κρίση έχει και κάποια προαπαιτούμενα. Μειωμένη ως και μηδενική αίσθηση ευθύνης. Βέβαια, όταν υπάρχουν όλα αυτά τα από πάνω. Ενώ αν ήξερες ότι κάνεις ένα εγχειρίδιο το οποίο είναι για τα μηχανήματα ή για τα οχήματα με τα οποία θα κινείται συγκεκριμένα με αυτό το εγχειρίδιο η οικογένεια σου, τα παιδιά σου, οι γονείς σου, θα το πρόσεχες καλύτερα. Αλλά με αυτή την αποπροσωποποίηση, εγώ που στασιοποιούμαι, όλα ωραία και καλά. Αυτό είναι ο ένας από τους παράγοντες υποβάθμισης τεχνικής μετάφρασης. Το δεύτερο είναι η λανθασμένη και ανακριβής αυτοεικόνα. Όλα τα σφάζουμε, όλα τα μεταφράζουμε. Καμία διάθεση για αυτοκριτική, καμία ανοχή στην κριτική. Για μένα ξέρετε ποιο είναι το μέτρο μου, πόσο ανοιχτικός είναι στην κριτική ένας μεταφραστής. Αν είναι άντρας πηγαίνω και του λέω και συγκρίνω τις αντιδράσεις του, αν του πω πρώτον ως ερασίς σε χάλια ή ως μεταφραστής σε χάλια και σε μια γυναίκα δεν πας για καμιά πλαστική γιατί... ή ως μεταφράστρια σε χάλια. Πιο πολύ τους πειράζει και δεν δέχονται το να τους πεις ότι ως μεταφραστής σε χάλια παρά οτιδήποτε άλλο. Κάτσε ρε φίλε, μισό λεπτό. Εμείς ακόμη μαθαίνουμε, τίποτε δεν ξέρουμε. Συνεχίζουμε, το παλεύουμε. Τα ξέρεις όλα. Χωρίς καν να ασχολείσαι με το πεδίο. Μηδενική διδαξιμότητα. Παιδιά, χρειάζονται γνώση για να πετύχεις σε μια δουλειά. Αλλά και χρειάζονται αρχές επιτυχίας για να πετύχεις σε μια δουλειά. Και αρχές επιτυχίας επιβάλλουν να μαθαίνεις. Αν δεν είσαι σφουγγάρι να ρουφάς να μαθαίνεις, πώς θα πετύχεις, πού θα πετύχεις.
Μέσα σε όλα αυτά είναι και η θεολογική αντιμετώπιση της μετάφρασης. Ξέρετε τι ονομάζω θεολογική αντιμετώπιση της μετάφρασης? Ο καθιερωμένος τρόπος είναι θέσφατο. Έχω μια ιστορία. Έχω ιστορίες για τα πάντα, αλλά αυτή είναι καλή ιστορία. Είναι τα τρία μαϊμουδάκια στο εργαστήριο. Και κάθε φορά που πήγαιναν να ανεβούν σε ένα δεντράκι που είχε μέσα το κλουβί, άνοιγε κάποιος και τους κατέβρεχε με κρύο νερό. Μετά από λίγο την ιστορία πιθανότατα τη ξέρετε όλοι, θα αντικαθιστούν ένα-ένα. Τα τρία καινούργια αρκουδάκια που δεν είχαν δει ποτέ νερό να πέφτει πάνω, όταν πάει να ανέβει κάποιος, τον τραβούνε. Γιατί? Γιατί έτσι μάθανε, έτσι το βρήκανε. Ναι, αλλά δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα από το να ακολουθείς έναν δρόμο χωρίς να ξέρεις τι είναι αυτός ο δρόμος, πού πηγαίνει. Και οι κάμπιες ακολουθούν έναν δρόμο. Τις έχετε δει που πηγαίνουν η μία πίσω από την άλλη? Αν τις βάλετε σε ένα κύκλο και πετάξει ένα φύλλο στη μέση, δεν θα πάει καμία στο φύλλο. Θα ψοφήσουν από την πείνα επειδή θα πηγαίνουν γύρω-γύρω. Όλα αυτά είναι ένας φαύλος κύκλος τελικά. Γιατί η σκέψη κατακαιρματίζεται στα segments της μεταφραστικής μνήμης. Το έργο δεν το διαβάζουμε ποτέ. Τελειωμένο PDF. Πότε ήταν η τελευταία φορά που διάβασε μεταφραστής τεχνικό κειμένου όλο το PDF τελειωμένο? Ελάχιστοι. Αυτοί οι ελάχιστοι όμως είναι οι κορυφαίοι. Οι υπόλοιποι νομίζουν ότι επειδή πηγαίνουν segment-segment, το τελικό διαβάζεται. Αν δεν διαβάζεται, τα λάθη διαιωνίζονται μέσα από τις μνήμες. Όλοι τρέμουν να πούνε, ρε παιδί μου, αυτό είναι λάθος, άλλαξε το. Μα ποιος θα ξεκινήσει η αλληλογραφία τώρα με τους ξένους και τι θα τους εξηγήσουμε? Οι πελάτες έχουν να κάνουν το κεφάλι τους. Υπάρχουν πελάτες που δεν ξέρουν ότι έχει κλειτούς τύπους η ελληνική γλώσσα. Δεν ξέρουν ότι έχουμε τρία γέννη στην ελληνική γλώσσα. Και σου λέει, γιατί αυτό δεν είναι 100% ίδιο με εκείνο? Παιδιά, σταθείτε στα πόδια σας. Ορθώστε το ανάστημά σας. Δεν γίνεται αλλιώς. Γιατί η υποβάθμιση σας συνεχίζει. Το αντίθετο στην αποπροσωποποίηση είναι αυτό. Ξέρουμε ότι ο μεταφραστής με δύο λόγια κάνει μια αποκωδικοποίηση και μετά κωδικοποίηση. Στη μέση τι υπάρχει? Θέλει τυποποίηση, απλοποίηση, απενοχοποίηση κάποιων πραγμάτων. Ότι ναι, μπορώ να χρησιμοποιήσω και αυτή τη λέξη. Μπορώ να χρησιμοποιήσω το ρήμα κάνω. Δεν διενεργώ πάντα. Δεν εκτελώ πάντα. Αξιοποίηση ελληνικών γλωσσικών στοιχείων. Δεν πηγαίνουμε λέξη προς λέξη με το τι λέει ο ξένος. Ο ξένος έχει άλλη γλώσσα. Η δικιά μας μπορεί να βοηθάει σε άλλη δομή. Αυτοπροσδιορισμός. Δηλαδή, αυτό το κείμενο είναι δικό μου. Αίσθημα ασφάλειας. Να νιώθεις ότι αυτά που θα κάνεις δεν θα σου κόψουν το κεφάλι την επόμενη μέρα. Και κάποιο κοινό σημείο αναφοράς. Και γι' αυτό το λόγο πιστεύουμε ότι μια υφολογία ελληνική για τεχνικά κείμενα αποτελεί τη λύση. Και αυτό το έργο κάνουμε τώρα. Διότι δίνει ένα μεταφραστικό πρότυπο, δίνει ένα σημείο αναφοράς στο οποίο όλοι μπορούν να συνεννοηθούν, να αναφερθούν, να τα πει στον ξένο, στον πελάτη, στο ξένο γραφείο, στον τελικό πελάτη του ξένου γραφείου. Αυξάνεις την παραγωγικότητα, δεν κάθεσαι πια, εφόσον υπάρχει ο συγκεκριμένος οδηγός ύφους, δεν κάθεσαι να ασχολείσαι με τα ίδια και τα ίδια. Πάει πια το τελικό νη και το κόμμα πριν το και. Να λήξουν αυτά τα πράγματα και να δουλέψουμε με αυτά που είναι πραγματικά ουσίας για την ελληνική γλώσσα. Αναγέννηση, παιδιά. Αναγέννηση. Θυμηθείτε τι έγινε στην αναγέννηση. Τι υπήρχε πριν την αναγέννηση και τι έγινε σε μια στιγμή. Σχεδόν σε μια στιγμή, τώρα που το βλέπουμε. Μπορεί να υπάρξει αναγέννηση στη τεχνική μετάφραση, στη τεχνική κειμενογραφία. Σε εμάς είναι, μέσα μας. Φίλοι μου, σας είπα ότι ώρες-ώρες τη τεχνική μετάφραση να αντιμετωπίζουν σαν να είναι παιδί ενός κατώτερου Θεού. Αν εγώ έχω 2 ευρωσέντς να φέρω σε αυτή τη κουβέντα, είναι πως δεν είναι ανάγκη να είναι και παιδί ενός κατώτερου μεταφραστή. Στο χέρι σας είναι. Ευχαριστώ.